Καλησπέρα, είμαι ο Δημήτρης Μητρόπουλος, βλέπω στο ΕΔΙΤΕ, τεχνικό δίκτυο υποδομών και κοινωνικές έρευνες. Συνεργάζομαι με διαφορετικές ομάδες που σειρά ασχολούνται με την ανάπτυξη και τη λειτουργία υπολογιστικών και εκτιακών υποδομών. Θα συζητήσουμε μαζί σήμερα την προσέγγιση που έχουμε στο GRNET, όπως μπορεί να το ξέρετε και το κωδικό αυτό όνομα, για να λειτουργούμε με ασφάλεια και αξιοπιστία υπηρεσίες ψηφιακής διακυβέρνησης. Θα δούμε λίγο το χάρτη της παρουσίασης. Αρχικά θα πούμε για τον ρόλο του GRNET, ποιο είναι ακριβώς το αντικείμενο με το οποίο ασχολείται ο οργανισμός και αμέσως μετά θα μιλήσουμε για μερικές προκλήσεις που παρουσιάζονται όταν καλείσαι να λειτουργήσεις και να αναπτύξεις υπηρεσίες οι οποίες απευθύνονται στο ευρύ κοινό των ελληνικών πολιτών. Μετά θα δούμε πώς εμείς υλοποιήσαμε, πώς αναπτύξαμε μία πλατφόρμα και ένα σετ από αρχές συνεργασίας για να το υποστηρίξουμε αυτό και να αντιμετωπίσουμε αυτές τις προκλήσεις. Και θα δούμε πώς σε αυτό το περιβάλλον έρχεται και κολλάει το ηλεκτρονικό λογισμικό και τι προβλήματα, σημαντικά προβλήματα, λύνει. Το 1998 ιδρύθηκε το GRNET, που είναι το ελληνικό NREN, National Research and Education Network, πάνω απ' όλα. Σημαίνει ότι είναι ο οργανισμός ο οποίος παρέχει δικτυακές υπηρεσίες, δηλαδή διασυνδέει στο ίντερνετ, τα ελληνικά πανεπιστήμια και ακαδημαϊκά ιδρύματα και ερευνητικά κέντρα. Τέτοιοι οργανισμοί υπάρχουν ανά χώρα και μερικοί από αυτούς εξελίσσονται περισσότερο, άλλοι λιγότερο, αλλά από εκεί ξεκινάνε όλο. Από το... Να αναφέρω πως μέχρι το 2019 υπαγόμασταν στο Υπουργείο Παιδείας. Το 2019 και έπειτα ο οργανισμός είναι υπό την επίβλεψη του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης και σε γενικές γραμμές παρέχει υπηρεσίες ψηφιακές διασύνδεση εκτός από το δίκτυο των ιδρυμάτων, όπως ανέφερα πριν, τρέχει λόγω χάρη και το GRX, το Internet Exchange της Ελλάδας. Στην ουσία βοηθάει σε μεγάλο βαθμό και το ίντερνετ γενικότερα, έτσι, όχι μόνο στα ακαδημαϊκά ιδρύματα. Από την άλλη, παρέχει υποδομές, υπολογιστικές, αποθηκευτικές και αναπτύσσει αντίστοιχα καινούργια. Έχει διαφορετικά cloud offerings, ένα από αυτά ίσως να το έχουν χρησιμοποιήσει αρκετοί από εσάς τον ωκεανό. Επίσης, τρέχει το HPC Aris, η λειτουργή, που είναι η υποδομή High Performance Computing στην Ελλάδα και παρέχει υπηρεσίες στην ερευνητική και ακαδημαϊκή κοινότητα, αλλά όπως είπαμε και πλέον στους Έλληνες πολίτες. Οι χρήστες μας είναι τα μέλη της ακαδημαϊκής κοινότητας, είναι καθηγητές, ερευνητές, φοιτητές. Επίσης, είναι τα Network Operation Centers των Ιδρυμάτων. Εκτός των άλλων, υπάρχει και υπηρεσία που δίνεται προς το χώρο της υγείας, οπότε τα νοσοκομεία, αυτόματα και το ιατρικό προσωπικό είναι χρήστες μας. Και
εν τέλει σε υπηρεσίες όπως αυτές της ψηφιακής διακυβέρνησης, ο πολίτης. Μέχρι το 2019 και λίγο πριν αλλάξουμε, ας το πούμε, και πάμε υπό την επίβλεψη του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης, είχαμε μία σειρά από πολλές υπηρεσίες που προσφέραμε. Οι υπηρεσίες αυτές είχαν αναπτυχθεί είτε in-house, είτε από αναδόχους, όμως τις λειτουργούσαμε εμείς στο GRNET. Έτσι. Εδώ μπορεί να δείτε διάφορες υπηρεσίες που έχετε συναντήσει, είτε για να πάρετε τα βιβλία σας στο Πανεπιστήμιο, είτε μπορεί να διακρίνετε το σύστημα ηλεκτρονικών εκλογών ZEVS, αλλά και πολλά άλλα τα οποία θα χρησιμοποιούμε εσωτερικά στις ομάδες λειτουργίας. Όμως, το καλοκαίρι του 2019 προκύπτει ένα νέο challenge για μας. Ενημερωνόμαστε ότι θα εμπλακούμε στην ανάπτυξη και στη λειτουργία του gov.gr portal, που είναι η πύλη που μαζεύει όλες τις υπηρεσίες της ψηφιακής διακυβέρνησης, παρέχουν υπουργεία, δημόσιοι οργανισμοί, και όχι μόνο αυτό, θα εμπλακούμε και στην υλοποίηση και στην λειτουργία με τον νέο. Και όχι μόνο νέων που θα υλοποιήσουμε άμεσα, αλλά και στο μέλλον. Μια σειρά δηλαδή από υπηρεσίες τις οποίες θα εμπλακούμε. Διαφορετικές όσο περνάει ο χρόνος. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό παίρνει μια σειρά, όχι σειρά, πάμπολα challenges. Έτσι. Και θα ήθελα, αν θέλετε, κάπως να το συζητήσουμε κιόλας και αμέσως, αν εσείς βρισκόμασταν το καλοκαίρι πάνω πίσω στο χρόνο του 2019 και θα θέλατε να αναπτύξετε αυτές τις υπηρεσίες και να τις λειτουργήσετε, πώς θα ξεκινάτε, τι θα σκεφτόσασταν παραπέρα, τι θα σας δυσκόλευε. Μπορώ να το πει μόνο μου, αλλά θεωρώ ότι καλύτερη είναι η συζήτηση. Scalability. Έτσι. Πολύ σημαντικό. Είμαι σίγουρο ότι αν ξεκινήσουμε να συζητάμε, η επόμενη διαφάνεια θα βγει και σα είναι εύκολο να δείτε αμέσω γιατί και ακριβώ. Scalability λοιπόν. Και γιατί scalability, γιατί πλέον είχαμε νέοι χρήστε, έρχονται από την ακαδημαϊκή κοινότητα περισσότερο. Τώρα όμω οι χρήστε είναι ολιγικά. Έτσι. Επόμενο. Άρα πλέον κακόβουλοι πίστες μπορεί να έρχονται από παντού. Έτσι. Ναι. Υποδομές. Πολύ σωστά. Πού. Πού θα τρέξουν. Τι θα γίνει. Πολύ ωραία. Ας μην το πιέσουμε άλλο. Ήδη βρέθηκαν τρία από αυτά. Έτσι. Και βάζω επίσης αυτό που ανέφερα πριν, πιο δηλαδή τις πολλές υπηρεσίες που έρχονται. Δηλαδή, ναι, θα εμπλακείτε στην ανάπτυξη του πόρταλ, ναι, θα εμπλακείτε στην ανάπτυξη της αλφα-δικρήτα υπηρεσίας, αλλά έρχονται κι άλλες, οπότε και αυτό μπαίνει μέσα στον προγραμματισμό. Και κάποια η ανθεκτικότητα, αυτά που θα παρέχεις, πρέπει να είναι ανθεκτικά. Εδώ είναι ένα ενδοοικογενειακό ζήτημα. Εννοώ στην οικογένεια της ΕΔΤ, υπάρχουν διαφορετικές ομάδες, οι οποίες κάπως πρέπει να συνεργαστούν πιο στενά υπό το πρίσμα αυτών των challenges. Έτσι. Οπότε και εμείς οι ίδιοι βρεθήκαμε σε μια κατάσταση όπου έπρεπε να επανασχεδιάσουμε και τον τρόπο που δουλεύουμε. Οπότε, έχοντας αυτά υπόψη, τα οποία εκείνη την ώρα που συμβαίνει η ανάλυση της υποχρέωσης δεν είναι και τόσο σαφή. Σιγά σιγά ξεκαθαρίζουν. Φτάνουμε στο σημείο όπου
είμαστε έτοιμοι να σχεδιάσουμε ένα περιβάλλον και να υλοποιήσουμε ένα περιβάλλον το οποίο μας βοηθά να αντιμετωπίσουμε αυτές τις προκλήσεις. Πρόκειται για μια προσέγγιση, και λέω προσέγγιση γιατί αφορά και τον τρόπο που δουλεύεις και τα εργαλεία που λειτουργείς. Οπότε, εμείς θέλουμε ένα περιβάλλον το οποίο να κάνει καλύτερη την συνεργασία και από την άλλη να αντιμετωπίζει και τις τεχνικές προκλήσεις. Ήδη ανέφερα ότι η ΕΔΙΤΕ έχει διαφορετικά cloud offerings και εκτός των άλλων έχει και servers, σίδερα, υποδομές. Άρα κάθε software και όπως σωστά υπόθηκε, πράγματα είναι self-hosted στην ΕΔΙΤΕ. Γιατί? Γιατί εδώ πρέπει να αναφέρουμε ότι τρέχουν και σε τρεις διαφορετικές περιοχές στην Ελλάδα διαφορετικά data centers. Άρα έχουμε και κέντρα δεδομένων στα οποία πρόκειται να τρέξουν αυτές οι υπηρεσίες. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, έχουμε ένα μεγάλο χάρτη και πρέπει να κάνουμε join τα dots. Αυτό γίνεται υπό το πρίσμα αυτής της προσέγγισης που εμείς ονομάζουμε abstract, που είναι ένα ενοποιημένο περιβάλλον για να τρέχουμε τέτοιες υπηρεσίες. Και αυτή τη στιγμή στο abstract τρέχουν διάφορες υπηρεσίες που ενδεχομένως είχε ήδη χρησιμοποιήσει, πέρα στην δήλωση και τη ουσιοδότηση ήταν τα πρώτα, το ιδιωτικό συμφωνητικό, το πιστοποιητικό, το Green Pass, το EIDAS και το Google Wallet. Σαν σχεδιασμός, δεν είναι έτσι σχεδιασμένο ώστε να τρέχουν μόνο τέτοιες υπηρεσίες, μπορούν και άλλες, και αυτό είναι κάτι το οποίο σχεδιάζουμε να προχωρήσουμε τώρα. Όμως, αυτή τη στιγμή, αυτές οι υπηρεσίες τρέχουν εκεί. Και εδώ ξεκινάμε σιγά-σιγά να συζητήσουμε πάνω σε σχήματα για να αρχίσουν να ξεκαθαρίζουν τα πράγματα. Θα δούμε τρεις διαφορετικές εικόνες που θα τις συζητήσουμε και θα προσπαθήσουμε μέσα από αυτές να δούμε πώς αντιμετωπίζουμε τις προκλήσεις που είπαμε. Καταρχήν εδώ μπορείτε να δείτε δύο ομάδες που ενστικτοδότησαν τον διάλογο όταν πείσουμε και το δούμε λογισμικό, που είναι η ανάπτυξη, οι developers και αυτοί που τρέχουν την υπηρεσία που έχουν τον ρόλο του φυσάρνης, ας πούμε. Και πιο πρόσφατα με το SRE Culture, Site Reliability Engineers. Λοιπόν, αυτούς παρουσιάζονται οι ομάδες εδώ να αλληλεπιδρούν με διαφορετικά κομμάτια της πλατφόρμας. Η πλατφόρμα είναι σημαντικός όρος και υπονοεί διάφορα στο context του Cloud Native concept. Γιατί σιγά σιγά αρχίζει και φέρνει στο προσκήνιο αυτό που μπορεί να έχει ακούσει και σαν container orchestrator το Kubernetes. Εντάξει. Άρα έχουμε ένα cloud native context, έχουμε servers, έχουμε σίδερα, έχουμε virtual machines από το, από το cloud που έχει ειδητέ. Κάπως όλα αυτά πρέπει να δέσουν. Μάλιστα. Από την άλλη, όμως, μιλήσαμε για συνεχείς αλλαγές. Constant changes. Αμέσως έρχεται στο προσκήνιο του CI/CD, Continuous Integration, Continuous Delivery. Σκεφτείτε να σηκώσετε μια υπηρεσία που εκείνη την ώρα που φτιάχνετε, ας πούμε, το front-end, γίνονται διορθώσεις. Την ώρα δηλαδή εσείς χρειάζεται να τη σηκώσετε, κάποιος λέει ότι το τάδε είναι λάθος ή το reference στον τάδε νόμο δεν είναι σωστό. Πρέπει γρήγορα να γίνει αλλαγή και ενδεχομένως γρήγορα να φανεί production. Το approach του CI/CD είναι κάτι το οποίο μας βοηθάει πάρα πολύ εδώ. Continuous integration, continuous deployment. Οπότε, σε αυτό το context έχουμε ένα GitLab CI το οποίο αλληλεπιδρούν άνθρωποι οι οποίοι αναπτύσσουν και μετά από αυτό προκύπτει ένα software artifact, ένα container image, το οποίο είναι έτοιμο να τρέξει. Και αυτό πηγαίνει σε ένα αποθετήριο, το οποίο τι κάνει, έχει τα διαφορετικά τέτοια images, έχει διαφορετικά artifacts, τα οποία
θα τα κάνει fetch, θα τα φέρει και θα τα τρέξει κάπου. Όμως, αυτό είναι το λεγόμενο hardware που περιέγραψα τώρα, έχεις άλλη μια οντότητα στην οποία εσύ μπορείς να πεις ότι ναι, έχω αυτή την, έχω αυτό το artifact, έχω αυτή τη μονάδα, αυτό το software unit, το οποίο μπορεί να μου παρέχει πράγματα και να κάνει αυτό που θέλω. Ωστόσο, αυτό θα βρεθεί σε ένα περιβάλλον και θα αλληλεπιδράσει και με άλλες υπηρεσίες, ενδεχομένως. Και όχι μόνο θα αλληλεπιδράσει με άλλες υπηρεσίες, θα πρέπει να κάνει adapt. Θα πρέπει να λάβει υπόψη το CPU θέλει να έχει και άλλα τόσα πράγματα. Αυτό λοιπόν γίνεται στις χαρτογραφήσεις, στα chunks που προκύπτουν στο χέρι και αποκέρδονται στο χέρι. Εντάξει. Όλα τώρα θα καταλήξουν σε έναν χώρο που θα κάνει orchestrate τον τρόπο της λειτουργίας. Θα παρατηρεί και θα λέει εσύ τι χρειάζεσαι. Χρειάζεσαι περισσότερο μη. Χρειάζεσαι περισσότερη να σου έρθει λιγότερη κίνηση. Χρειάζεσαι. Είναι ένα περιβάλλον που υπάρχει σε αυτό το μέρος. Τέλος, όλοι θέλουν να παρατηρούν. Θέλουν να βλέπουν τι συμβαίνει. Οπότε είναι σημαντικό το κομμάτι του monitoring, έτσι, που εσύ μπορείς να βλέπεις τι συμβαίνει την ώρα που τρέχει η εκάστοτε υπηρεσία, να πιάνεις ενδεχομένως exceptions που μπορεί να υπάρχουν στον κώδικα και όλα αυτά γίνονται με τα monitoring tools που βλέπετε στην οντότητα αριστερά. Αυτά λοιπόν είναι τα components τα οποία βοηθούν τις ομάδες να έχουν ένα κοινό perspective. Έναν τρόπο να συνεργάζονται μιλώντας με ίδιους όρους. Έτσι. Και εδώ θα πάμε στο περισσότερο actual setting, δηλαδή σε αυτό που συμβαίνει και θα περιγράψουμε ας πούμε την κίνηση που έρχεται από το ίντερνετ και μπαίνει πού στην υποδομή. Μάλιστα. Άρα εσείς όταν κάνετε κάτι με το gov.gr, με την υπεύθυνη δήλωση, η κίνηση θα μεταφερθεί κάπου. Αυτό το κάπου είναι ένα κέντρο δεδομένων της ενδυτέ. Εντάξει. Και αυτό φαίνεται από εκεί αριστερά. Πάνε λοιπόν πού, δεκτυακά σε router, που είναι μέσα στο κέντρο δεδομένων. Εντάξει. Και αυτοί οι δρομολογητές θα στείλουν την κίνηση σε load balancers, σε μηχανήματα που κάνουν balance την κίνηση. Έτσι. Και αυτό πιο challenge κάνει address σε πρώτη φάση, το είπαμε πριν. Εδώ είναι security. Εσύ είπες το security. Και αυτό μάλλον, όπως θα δούμε, υπάρχουν και άλλα. Μετά, οι load balancers θα επιλέξουν, ανάλογα με αυτό που έχει ζητηθεί, να πάνε σε ένα από τα clusters τα οποία υπάρχουν. Υπάρχουν διαφορετικά clusters στο... και θα δώσω ένα hint, Kubernetes cluster, έτσι, στα οποία κίνηση. Αυτά τα clusters σε ένα high level τρέχουν workloads, δηλαδή κάποιες υπηρεσίες υπάρχουν και μέσα, κάποια applications υπάρχουν που κάνουν κάτι. Σε λίγο θα βγάλουμε το μικροσκόπιο και θα δούμε πιο κοντά τι συμβαίνει μέσα στα clusters. Έτσι. Υπάρχουν tools τα οποία τρέχουν εκεί και έχουν καθοριστεί από τις ομάδες ως χρήσιμα για την παρατήρηση ή για την συλλογή logs κτλ. Εκτός από το implementation, για το αν δεν έχουμε διαφορετικό χρώμα, άλλο το workload κατά κάποιο τρόπο και άλλο τα tools και το monitoring. Και εν τέλει υπάρχει μια διαφορά, μια διαφοροποίηση σε ένα από τα cluster, το οποίο έχει τρέχει ως υπηρεσίες τα διάφορα services tools τα οποία χρειάζονται για την παρατήρηση, για την ασφάλεια και για άλλα. Οπότε αυτό είναι αυτό εδώ το πλάσμα. Τα πάνω φαίνεται να είναι αρκετά παρόμοια. Η κίνηση κάποια στιγμή θα καταλήξει σε βάση. Σε κάπου που υπάρχει μια βάση δεδομένων. Έτσι. Και εν
ενδεχομένως εκτός από τη βάση δεδομένων να χρησιμοποιείται και ένα εξωτερικό storage σε κάποιες περιπτώσεις. Και όλα αυτά πρέπει να γίνονται και πάνω. Εντάξει. Οπότε έχουμε κάποιες ερωτήσεις σε σχέση με τα settings που έχουμε πει μέχρι τώρα. Μπορούμε, ναι. Πολύ λεπτομέρεια. Ο load balancer είναι native στο Kubernetes. Αν δεν το συμβαίνει, οι load balancer οδηγούν στα clusters. Δεν είναι μέσα στο Kubernetes. Εντάξει. Και αυτό φαίνεται εδώ. Πολύ καλή ερώτηση. Έρχεται λοιπόν η κίνηση, συγκεκριμένο router. Έτσι. Έρχεται και μιλάει με πρωτόκολλο το οποίο θα συζητήσουμε σε λίγο με του load balancers. Μια μικρή λεπτομέρεια. Οι load balancers, φαινόταν στο προηγούμενο σχήμα, οι load balancers που θα σας στείλουν στο monitoring είναι διαφορετικοί. Άλλο πράγμα θα κάνει balance αυτό που έρχεται για την υπηρεσία του gov.gr και αν είναι load balance για αυτό που θες να δεις εσύ ως SRE από το κυμπάντα. Okay. Εδώ λοιπόν, παίρνοντας το μικροσκόπιο, κοιτάζουμε τους load balancers οι οποίοι, ναι, είναι έξω από το Kubernetes Cluster, τρέχουν software artifacts, τα οποία σε λίγο θα περιγράψουμε καλύτερα, και καταλήγουν, προσέξτε τώρα πώς μεταφράζεται για κάποιο τρόπο η αλλαγή στο software stack, στο network stack, από εδώ μέχρι το router, ξέρουμε πού να πάμε σε ποιον load balancer από εκεί και πέρα, γιατί εμείς έχουμε μια IP μέχρι εδώ, έτσι. Οπότε πηγαίνουμε τώρα και μετά, από εκεί και μετά, θα πάμε στο TCP, λέει. Και θα μπούμε στο Kubernetes Cluster, όπου διαφορετικά, ο ίδιο service είναι, αλλά Ingress Nginx με τον τρόπο που λειτουργεί το Kubernetes, το οποίο θα συζητήσουμε σε λίγο, παρουσιάζεται σε διαφορετικούς workers. Και οι διαφορετικοί αυτοί workers μπορεί να είναι και VMs, και hardware nodes. Αυτό φαίνεται από εδώ. Εδώ, ας πούμε, έχεις ένα hardware node, το οποίο τρέχει ένα workload, και επίσης έχεις ένα VM worker, ο οποίος είναι στη μέση. Οι δύο πάνω βασικά είναι VM και οι δύο κάτω είναι hardware nodes. Ωραία. Μια πληροφορία που ενδιαφέρουσα είναι ότι εδώ μέσα θα τερματίσει το TLS και υπάρχουν κάποια components μέσα στο Kubernetes τα οποία θα αρχίσουν να συνεννοούνται μεταξύ τους για το πού και πώς θα κατανεμηθεί η κίνηση. Αυτό τώρα γίνεται από το συγκεκριμένο component του Kubernetes. Εντάξει, το κάλυπτο. Οπότε όλοι αυτοί θα επικοινωνούν μαζί τους δικτυακά σε κάτι που κανείς άλλο δεν βλέπει. Έτσι. Ωραία. Αυτό είναι το Kubernetes Cluster 0. Άρα είπαμε κι άλλα. Εντάξει, απλά έχουμε πάρει το μικροσκόπιο και κοιτάμε ένα από τα κλάστερ στα οποία συζητούσαμε πριν. Πολύ ωραία. Συνεχίζει η κίνηση. Εδώ μια ενδιαφέρουσα λεπτομέρεια είναι το PGP πρωτόκολλο με το οποίο θα μιλήσει ο router με το load balancer. Θα πάει και θα κουμπίσει το component που λέμε BERT. Θα περιγράψω όπως είπα σε λίγο. Κάτι συμβαίνει στο load balancer εσωτερικά, μεταφέρεται η κίνηση στο proxy. Είναι ένα άλλο που πάλι θα συζητήσουμε σε λίγο. Ο Χαπρόξι μιλάει με τον Ingram στο Kubernetes Cluster και από εκεί και πέρα η κίνηση περνάει όπως πρέπει για να πάει όπου πρέπει. Το όπου πρέπει μπορεί να αφορά τη βάση. Κάτι θα συμβεί στη βάση. Κάτι μπορεί να φέρει από τη βάση, κάτι μπορεί να γράψει στη βάση. Η βάση μας είναι Postgres και πριν υπάρχει άλλη μια οντότητα μπροστά από κάθε βάση, λέγεται PgBouncer. Και πάλι θα το συζητήσουμε σε λίγο. Και όποτε λέω θα το συζητήσουμε σε λίγο, θα βάλουμε στο μικροσκόπιο components τα οποία είναι open source. Έτσι και θα δούμε τι μας δίνουν σε αυτό το πλαίσιο της υποδομής. Υπάρχουν επίσης external services. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι ένα workload το οποίο τρέχει, ένα application το οποίο προσφέρουμε, μπορεί να μιλήσει εκτός. Να έχει μια διαλειτουργικότητα, όπως λέμε. Μπορεί να μιλήσει, παράδειγμα, χάρη με τη γόμα που σου δούμε. Γιατί για να κάνει κάτι, τι ή ταυτοποίηση. Εντάξει. Και άλλους διάφορους λόγους πρέπει να μιλήσει. Εδώ λέω να πούμε ότι χρησιμοποιούμε και ένα external storage
στο network appliance που έχουμε και από μόνο το DB cluster έχει hardware nodes στα οποία τρέχουν οι βάσεις μας. Οπότε, περιγράψουμε λίγο το environment το οποίο μας βοηθά εμάς να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις τις οποίες συζητήσαμε και σιγά σιγά να βλέπουμε πώς σε αυτό το περιβάλλον μπορούμε εύκολα να φέρουμε open source components και να τα χρησιμοποιήσουμε. Θα το πω αλλιώς. Αυτό όταν στήθηκε δεν ήταν έτσι. Στήθηκε σιγά σιγά. Σιγά σιγά παίρναμε καινούργια πράγματα και γι' αυτό είναι ένα continuous evolution πράγμα το οποίο παίζει. Γιατί προκύπτουν και νέα challenges και νέα, γιατί αφορούν τις ίδιες υπηρεσίες, όπως θα δούμε. Και το περιβάλλον είναι έτσι ώστε μπορείς εσύ αμέσως να φέρεις πατρώματα αυτού του λογισμικού και να τα χρησιμοποιήσεις. Πάμε λοιπόν να κάνουμε αυτή τη συζήτηση τώρα και να δούμε σε όλο αυτό το περιβάλλον πώς θα χρησιμοποιούμε ανοιχτό λογισμικό. Που για κάποιον που παρατηρεί αυτή τη στιγμή ενδεχομένως σχεδόν όλα όσα έχω συζητήσει είναι ανοιχτό λογισμικό. Αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι να πιάσουμε ένα μέρος από αυτή την αρχιτεκτονική, να το φωτίσουμε, να δούμε ποιο είναι το ανοιχτό λογισμικό το οποίο χρησιμοποιούμε στην περίπτωση, τι κάνει και τι πλεονεκτήματα έχει. Αμέσως το orchestration που χρησιμοποιούμε είναι, όπως είπαμε, το Kubernetes. Εδώ το φωτίζω λοιπόν λίγο παραπάνω. Εκεί έχει λοιπόν ενδιαφέρον ο τρόπος με τον οποίο έρχονται στο προσκήνιο αυτό που ονομάζουμε πριν container. Εντάξει. Έχεις λοιπόν τα containers για τα services, τα έχουν υλοποιήσει άνθρωποι στην ανάπτυξη, έχουν φτιάξει αυτό που λέμε image, το έχουν στείλει κάπου και έχουν πολύ καλή εικόνα του τι χρειάζεται στις σύμφωνες βιβλιοθήκες και με ό,τι άλλο για να τρέξει αυτή η εφαρμογή. Το πακέτο είναι έτοιμο, πηγαίνει σε ένα μέρος το οποίο λέγαμε και ως registry και είναι έτοιμο να πάει κάπου και να τρέξει. Αυτό το κάπου είναι εγώ. Και αυτό το κάπου θα λάβει υπόψη διάφορες οδηγίες που του δίνεις εσύ όταν φτιάχνεις και αυτό που λέμε χαρτογράφηση, τα charts τα οποία χρειάζεσαι μέσω του χέρι. Άντε και το έδωσες αυτό. Έρχεται η ώρα να περάσεις μέσα στο κυβερνήτη. Ωραία. Ο κυβερνήτης έχει ένα δικό του τρόπο να καταλαβαίνει πράγματα που έχει namespaces. Και μέσα namespaces έχει services. Και μέσα από τα services τρέχουν pods. Και μέσα από τα pods έχουν containers. Όλο αυτό τώρα τρέχει κάπου. Που το κάπου περιλαμβάνει, όπως είπαμε, και VMs και hardware nodes. Και αυτό το κάπου λαμβάνει υπόψη τι συμβαίνει με την κίνηση που έχετε. Δηλαδή, αν εσύ έχεις καθορίσει ότι ξέρεις τι, θα έχω αυτόν τον αριθμό από replicas. Θα έχω αυτόν τον αριθμό από pods. Μπορεί να γίνουν διάφορα εκεί. Μπορεί να τερματίσει τη λειτουργία του ένας container, κάτι να του συμβεί. Το Kubernetes από μόνο του θα φροντίσει γι' αυτό. Μπορεί να υπάρχει ενδεχομένως πίεση η εφαρμογή να κάνει scale. Εσύ τι μπορείς να κάνεις, μπορείς να πεις στον Kubernetes εκείνη την ώρα, κάνε scale, αύξησε τα pods, δώσε περισσότερους πόρους. Εν τω μεταξύ, εσωτερικά, αν θυμάστε πριν, ανέφερα ότι το κάλυπτο φροντίζει τα δικτυακά, αυτό το ίδιο το περιβάλλον ξέρει πώς να στείλει που την κίνηση. Οπότε, όλο αυτό ήδη αρχίζει και λύνει πολλά από τα προβλήματα τα οποία αναφέραμε πριν, από μόνο. Μπορεί να έχετε χρησιμοποιήσει ή να έχετε δει το γνωστό σήμα του Kubernetes. Οπότε, εδώ είναι τα benefits με λίγα λόγια που δεν έχω σημειώσει πως και μου σπάσει κάτι από την γραμμή. Το internal load balancing, διαφορετικό δυναμικό περιβάλλον, διαφορετικά VMs, hardware nodes κτλ. Cloud native setting. Storage orchestration. Αν θυμάστε, ένα θέμα που ανέφερα πριν είναι ότι έχουμε ναι μεν βάσεις δεδομένων σε ένα DB cluster, αλλά έχουμε και external storage, το οποίο χρησιμεύει περισσότερο την αποθήκευση δεδομένων που αφορά
τα services της παρακολούθησης και γενικότερα δεν αφορά την αποθήκη των δεδομένων των πολιτών. Το domain rollouts and rollbacks, εδώ σκεφτείτε το πιο απλό πράγμα, γίνεται ένα λάθος καθώς πηγαίνεις στην παραγωγή. Αυτό που τελικά βγήκε στην παραγωγή είναι κάτι που δεν θέλεις, πολύ γρήγορα και αυτόματα μπορεί να κάνεις rollback και να βρεθείς στην κατάσταση που υπήρχες πριν. Έτσι, σχετικά εύκολα και αυτοματοποιημένα. Το self-healing το περιέγραφα ήδη, πεθαίνει ένας container, εδώ είμαι εγώ ως σύστημα, ως περιβάλλον, να φροντίσω να σηκωθεί ένα άλλο και να ενημερώσω κιόλας για το τι συμβαίνει. Μην ξεχνάμε για το κομμάτι που αφορά την κίνηση και το πώς φτάνει στο DC. Το πρωτόκολλο το οποίο χρησιμοποιείται για να μιλήσει ένας router στο GRNET με το load balancers που θα δεχθούν την κίνηση είναι το BERT, το PTP. Εντάξει, το BERT είναι κάτι, ένας δήμος ο οποίος θα βοηθήσει να μιλήσεις και να καταλάβεις ποια είναι τα IPs στα οποία μπορείς να πας. Και εκτός των άλλων, εδώ αρχίζουμε και βλέπουμε πώς ξεκινάει το όλο concept του να λύσω το load balance. Άρα εσύ έχεις μία IP, έρχεται η κίνηση και με ένα δυναμικό τρόπο μπορείς να αρχίσεις να κατανείμεις την κίνηση και που θέλεις που στους load balancers. Οι load balancers παίρνουν την κίνηση και αμέσως μετά όμως που γίνει αυτό, θα πάνε στο HAProxy. Ο οποίος HAProxy θα ασχοληθεί με TCP, HTTP και είναι πολύ standard highly available component που χρησιμοποιείται ευρέως για να κάνει τέτοιου τύπου load balance. Αυτά τα δύο λοιπόν είναι open source software components και όπως είπα πριν το BERT παρέχει το PGP support που χρειαζόμαστε. Το PGP να πω ότι εδώ είναι ένα πρωτόκολλο που το ίδιο θεωρείται από τα πιο scalable πρωτόκολλα στα δικτυακά δικτύματα. Έχουμε το Dynamic IP Routing. Είπαμε λοιπόν ότι κάπως πρέπει να ενημερωθούμε για το πώς πάνε τα routes σε επίπεδο πλέον IP. Και μετά έχουμε το load balancing στην πλευρά του attacks. Γενικά, πρόξη χρησιμοποιείται για websites τα οποία έχουν υψηλή κίνηση και τα δύο έχουν σχεδιαστεί και υλοποιηθεί με το high availability ως principle, ως αρχή a priori. Πάμε να δούμε τώρα τι συμβαίνει στο κομμάτι της βάσης. Ενδιαφέρον. Το προηγούμενο κομμάτι του δικτυακού ήταν από τα πρώτα που ήρθε όταν στήθηκε το όλο setting. Άρα δεν υπήρχε την αρχή. Στήθηκε μετά. Χρησιμοποιήσαμε το λογισμικό ανοιχτό κώδικα και φέραμε ένα καλύτερο επίπεδο στο load balance. Εδώ τώρα, μετά από καιρό, αρχίσαμε να παρατηρούμε προβλήματα τα οποία θα έχουμε στην αποθήκευση, στο interaction που έχουμε με τη βάση. Και αυτό προέκυψε όταν κλείθηκε το GRNET να τρέξει το self-test. Τι σημαίνει αυτό, αν θυμάστε, στην περίοδο της πανδημίας οι μαθητές καλούνταν 3 φορές την εβδομάδα, αυτό άλλαζε, άλλαζε 3, άλλαζε κάθε μέρα κλπ. Να έχουν ένα self-test μαζί τους. Έτσι. Οπότε κάθε 3 μέρες περιμέναμε πάρα πολύ μεγάλη κίνηση και συνήθως σε συγκεκριμένες ώρες της μέρας. Έτσι, και το πρωί ήταν τα παιδιά στο σχολείο, μετά γινόταν η διαδικασία, κάπως έπρεπε να παρέξει το self-test. Αυτό τώρα έφερε μεγάλες δυσκολίες στη βάση. Και εκεί λοιπόν μπορεί να έχετε υπόψη όταν ξεκινά ένα interaction με τη βάση, χρειάζεται χρόνο. Υπάρχει το connection, υπάρχουν διάφορα πράγματα για να μιλήσεις. Εκεί λοιπόν έρχεται το component του PgBouncer, το οποίο δίνει αυτό που λέμε ένα connection pool. Στην ουσία έχεις έτοιμες συνδέσεις στη βάση, οι οποίες περιμένουν για να συμβεί κάτι. Το κάτι είναι το ότι ξεκινήσανε, άρχισαν να έρχονται τα requests
Και το pool αυτό αρχίζει και δίνει έναν αέρα για να μπορέσεις να ανταποκριθείς στην κλίμακα η οποία έρχεται. Και αυτά σημειώνονται εδώ με λίγα λόγια που αφορούν το PgBouncer και τα connection που κάνει στη Postgres. Και αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι να σας παρουσιάσω πώς πήγε ένα κομμάτι της ημέρας και πώς ανταποκρίθηκε η υποδομή και από όταν βάλαμε το PgBouncer και έπειτα στο server. Ή είμαστε και αργότερα και λοιπά. Εδώ έχει ενδιαφέρον, είμαστε 15 Νοεμβρίου 2021 και η πίεση ξεκινάει κάποια στιγμή, έχει περάσει η μέρα εδώ και ξεκινάει κατά το μεσημέρι να αυξάνεται. Εδώ παρατηρήστε ότι έχουμε μια διπλή πληροφορία. Έχουμε το count των εγγράφων τα οποία δημιουργούνται σε βάθος χρόνου, που είναι η γραμμή, όχι η γραμμή η οποία σπάει, είναι οι γραμμές mauve και μπλε, οι οποίες έχουν αυτή την αναψυκτική τάση. Η άλλη γραμμή θα είναι το rate. Το rate ποιο είναι? Το rate των εγγράφων που δημιουργούνται ανά μήνες. Ανά λεπτό. Οπότε αυξάνεται το rate. Πάμε εδώ, έχουμε φτάσει ώρα 9, είμαστε 5 δεκάτου. Φτάνουμε στο peak εκείνη την ώρα. Αυτό συνεχίζει να αυξάνεται. Και εδώ φαίνεται ότι μέχρι τότε έχουμε μεγαλώσει χιλιάδες έγγραφα. Γενικά την ημέρα μέχρι και την επόμενη μέρα το πρωί φτάναμε περίπου στα 1,2 εκατομμύρια. Και άλλο ένα ενδιαφέρον, μια άλλη ενδιαφέρουσα παρατήρηση εδώ είναι η απότομη πτώση στο rate κάποια στιγμή, το οποίο εξηγείται γιατί υπάρχει θέμα με τη διαλειτουργικότητα. Συνήθως αυτό παρατηρούσαμε όσο έτρεχε η υποδομή, μπορεί να πήγαινε καλά, αλλά ναι, υπήρχε ένα πρόβλημα σε επικοινωνία που κάνουμε εξωτερικά συστήματα και αν αυτά έχουν ζήτημα σε σχέση με την κίνηση, τότε έχουμε και εμείς. Εντάξει, είναι οι λεγόμενες διαλειτουργικότητες και εξωτερικές υπηρεσίες τις οποίες ανέφερα πριν. Πάμε όμως λίγο να συζητήσουμε και το κομμάτι της ασφάλειας. Τώρα έχουμε πάρει το μηνυκτικό κακό, βρισκόμαστε σε ένα από τα clusters του κυβερνήτη και συγκεκριμένα παρατηρούμε την κίνηση όπου τερματίζεται το TLS. Συγκεκριμένα αυτός είναι ο ingress nginx, εντάξει, ο οποίος παραλαμβάνει την κίνηση αυτή και θυμάστε που πριν ανέφερα ότι κάνουμε μια χαρτογράφηση, ένα chart το Helm και λέμε ότι σε αυτό το περιβάλλον που θα τρέχεις εσύ application μπορείς να έχεις interaction με άλλα services και να αυτά τα services να σου δίνουν κάτι παραπάνω. Εδώ λοιπόν ο ingress έχει τη δυνατότητα ο ίδιος να κάνει enable, να ενεργοποιήσει ένα feature του που είναι web application firewall. Και συγκεκριμένα το firewall αυτό που χρησιμοποιούμε είναι και αυτό ανοιχτό λογισμικού, είναι το ModSecurity. Οπότε εσύ αυτόματα έχεις άλλο ένα component open source στη διάθεσή σου. Πάρα πολλοί κόσμος χρησιμοποιεί το ModSecurity. Εμείς βάζουμε, χωρίς να ορίσεις σου κανόνες για το τι περνάει και τι δεν περνάει, έχει αυτή την ευελιξία. Μπορείς να φέρεις κανόνες από το OWASP project που μπορεί να το γνωρίζετε αφορά την ασφάλεια λογισμικού και εφαρμογών και είναι αποδοτικό μετά και αυτό το λέω επειδή οι ίδιες οι ομάδες αξιολόγησαν διαφορετικά web application firewalls εσωτερικά και παρατήρησαν στην αξιολόγηση αυτή ότι σε σχέση με άλλες λύσεις που είναι και proprietary ενδεχομένως και υπάρχουν και στο GRNET, είναι πιο effective. Εδώ είναι ένα απλά screenshot που παρατηρείς σε σχέση με αυτά που γίνονται με το application security, συγκεκριμένα της δήλωσης. Και
Μπορείς να δεις από πού έρχονται περισσότερες επιθέσεις. Μπορείς φυσικά να πήξεις λίγο τα calls positives τα οποία πρέπει να τα ψευδεί θετικά. Τι εννοώ με αυτό, ότι το ModSecurity είναι από τα πολύ τελευταία features που έχουμε βάλει και αυτή τη στιγμή είναι κάτι που παρατηρούμε αν λειτουργεί και πώς λειτουργεί σωστά, κάνει αυτό που θέλουμε, βγάζει false alarms, πώς θα τα καθαρίσουμε κλπ. Οπότε, προχωρώντας παρακάτω, αξίζει να πω και για να δείξω και την επεκτασιμότητα, για να αναδειχθεί η επεκτασιμότητα της πλατφόρμας. Τι δουλειά, ναι. Ναι. Έχετε βάλει το ModSecurity. Μία στο εκατομμύριο. Ναι. Είναι κάτι, οτιδήποτε, ένα CD τέλος πάντων, και κάποιος αποκτά remote code execution μέσα στο χώρο. Το οποίο είναι τόσο μεγάλο λάθος. Εάν αυτός καταφέρει και κάνει κάποιο monitoring μέσα στο cloud εκείνη τη στιγμή, έχει προβλεφθεί κάτι του civil service μας, το ίστιο που έχει όλα αυτά που δημιουργάζουμε, έτσι ώστε να γίνει TLS ανάμεσα στα service, στο δημιουργάζει στο δημιουργάζει. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε TLS ανάμεσα στα service. Μέσα στο Kubernetes δηλαδή έχει HTTP. Έτσι. Αλλά αυτό είναι ένα επόμενο βήμα. Σίγουρα. Και όπως βλέπεις, πάμε συνεχώς σε επόμενα βήματα αναγκαστικά. Έτσι. Ωραία. Πάμε λοιπόν να πούμε για μερικά πράγματα τα οποία κάνουμε τώρα. Πάλι χρησιμοποιώντας τον ανοιχτό λογισμικό. Ανάμεσα σε άλλο, ανέφερα ότι υπάρχει ένα αποθετήριο από container images. Παίρνουμε τα images από εκεί, τρέχουμε τα images. Τι έχει ενδιαφέρον, περιοδικά να τρέχουμε αυτό που λέμε image scanning για vulnerabilities. Υπάρχουν ήδη γνωστά CVEs, η ώρα όπως ανέφερες. Βέβαια έρχονται κάτι παράκι καινούργια, χωρίς να το περισσεύεις. Αξίζει λοιπόν να σκανάρεις τα image σου με τι, με εργαλείο ανοιχτού λογισμικού, το τρίβι συγκεκριμένα, για να σκανάρεις τα containers και τα images συγκεκριμένα για να βρεις τέτοιου είδους vulnerabilities. Οπότε είναι αυτό, είναι κάτι που κάνουμε τώρα και θέλουμε να βάλουμε μέσα στο κύκλο της ανάπτυξης μας αυτή τη διαδικασία. Όπως επίσης και να χρησιμοποιήσουμε το SendGrep, το οποίο ήδη η ομάδα κοιτάζει για να δει πόσο αποδοτικό είναι σε σχέση με άλλα γνωστά εργαλεία στατικής ανάλυσης. Οπότε εδώ τι βάζεις, ακόμα ένα κομμάτι, ας το πούμε DevSecOps Principle, στην ουσία στο κύκλο ανάπτυξης λογισμικού, βάζεις ένα κομμάτι το οποίο πριν περάσεις σε παραγωγή να κάνεις static analysis για να βρεις ενδεχομένως επάθειες στο λογισμικό με αυτόν τον τρόπο. Οπότε και αυτό είναι ένα ongoing project αυτή τη στιγμή. Ναι. Οι εφαρμογές που για να μην κάνω λάθος ότι οδόθηκε, από ό,τι ξέρω δεν είναι το ίδιο. Οι ίδιες δεν είναι. Ναι. Άρα σας έχετε και προσωπικότητα, αυτό δεν είναι το ίδιο. Τώρα μιλάς για το κώδικα της ίδιας. Ίσως δεν έχω κάνει σαφές ότι ο κώδικας αναπτύσσεται εσωτερικά, in-house, στην ΕΔΙΤΕ. Και αυτό προσπαθώ και να δείξω ότι πώς οι ομάδες συνεργάζονται σε έναν κύκλο που υπάρχει μέσα στον οργανισμό. Άρα οι ομάδες ανάπτυξης είναι μέσα σε αυτό το κύκλο, τα αποθετήρια ξέρουν που είναι, όλοι γνωρίζουν αυτό το κύκλο, οπότε λειτουργεί έτσι. Αλλά στην ερώτηση αν είναι ανοιχτό λογισμικό, όχι ακόμα. Εντάξει. Η ιδέα είναι να χρησιμοποιούμε, αν θέλεις, ανοιχτό λογισμικό για να τρέξουμε το κύκλο της ανάπτυξης και της λειτουργίας. Εντάξει. Έτσι, κάποια νούμερα για την εξέλιξη της υποδομής της πλατφόρμας, αν θέλετε. Ξεκινήσαμε με 1 TB storage συνολικά, όσο storage χρειάζεσαι για όλο αυτό.
η βάση μας αρχικά της πρώτης μέρης ήταν 250 GB. Ήταν περίπου 100 bots που έτρεχαν, 25 services, 30 VMs και 10 bare metal servers. Και φτάνουμε σήμερα σε νούμερα πάρα πολύ διαφορετικά και καλύτερα. Με 40 TB storage, 6 TB στη βάση, 900 bots, κοντά στα 1200 services, 190 VMs και 50 bare metal servers. Και εδώ πάλι ενδεικτικά νούμερα. Υπάρχει ένας κοινός παρανομαστής σε αυτές τις υπηρεσίες που συζητάμε, ο οποίος είναι η έκδοση ενός εγγράφου, το οποίο φέρνει μια υπογραφή. Εντάξει. Τότε από το transactions, αυτά που γίνονται με τις διαφορετικές εφαρμογές, προκύπτει ένα τέτοιο έγγραφο. Είναι η δεύτερη εντύπωση του ουσιοδότη. Είναι το COVID certificate. Είναι το χ, είναι το ψ. Οπότε αυτή τη στιγμή συνολικά έχουμε 28 εκατομμύρια τέτοια transactions από τα οποία προκύπτουν έγγραφα. 8.130.000 συμπολίτες μας έχουν χρησιμοποιήσει τις υπηρεσίες και κατά επέκταση και την υπηρεσία που κατοικούν, αν θέλετε, στην πλατφόρμα. 4.000 με 20.000 request per second μπορεί να δεχτεί. Έχει 180 διαφορετικούς τύπους εγγράφων και μπορεί να εκδώσει 100 με 670 documents το δευτερόλεπτο. Συζητήσαμε λοιπόν για το abstract, την προσέγγιση που έχουμε στο GRNET για να αναπτύσσουμε και να λειτουργούμε υπηρεσίες ψηφιακής διακυβέρνησης. Είναι ένα περιβάλλον που κύριο συστατικό του είναι η πλατφόρμα και σε αυτό το περιβάλλον μπορεί εύκολα κανείς να φέρει και να χρησιμοποιήσει ανοιχτό λογισμικό. Το ίδιο, η καρδιά του abstract είναι και το ίδιο ανοιχτού λογισμικού, το Kubernetes. Και με αυτά θα ήθελα να ολοκληρώσω την παρουσίαση και έχω διαθέσιμο. Με χαρά να απαντήσω σε ερωτήσεις. Θα σας ευχαριστώ λίγο παραπάνω. Ναι. Για το στόχος, ερώτηση. Είδατε ότι από την αρχή και πολύ νομίζω από ένα τεραπάνι. Ναι, ναι, ναι. Και προτίμησε κάποιος συγκεκριμένο, ας πούμε, τεχνολογία, SEF, ή κάποιο file system για να παίζει καλύτερα όταν αξίσεις και να τα αντάξουν στα άλλα πέρα. Ναι, ναι. Σε κατέλη. Όχι, τώρα. Εντάξει, μετά πήγε NetApp και μετά το NetApp, bare metal servers, οι οποίοι τρέχουν Postgres απευθείας HTTP. Οπότε αυτό είναι το story. Καλύτερα, εντάξει, με δύο συζήτηση, δηλαδή το server είναι ζωρισμένο τώρα. Υπό το πρίσμα ενός νέου cloud, OpenStack based, με νέες υποδομές και μπορεί να έχεις καλύτερα πράγματα εκεί. Όλα είναι θέμα του πού βρίσκεσαι, τι γίνεται στο περιβάλλον της υποδομής. Αλλά αυτό είναι το ταξίδι μου. Ναι. Πάνω σε όπως τώρα παίζετε με GTA, εγώ. Πες μου. Με GTA, δεν το πες. Όχι. Είδα πριν στις βάσεις που έχει πει πάουσα μπροστά. Από πίσω να φανταστώ ότι την πάουσα έφεση δεν ήταν για μία βάση κόσμος, ήταν για κλάστρα από βάσεις. Ίσως, ναι, το πέφτες και θα... Ίσως είναι λίγο misleading το κομμάτι ένας PgBouncer. Έχω διαφορετικούς. Είναι ένας αναβάσεις. Γενικά, θα πάσει όμως μέσα εκεί, θα έχει λογικά να μεροπιστήσει και τους πράγματα. Ναι. Μπορεί να πω, γιατί το πιστεύω θα έχει το τέλος όμως. Οκ. Ευχαριστώ.